Έχουμε μαζί μας τον κύριο Κλέον Πάλα, υπεύθυνο της έκθεσης της εκδήλωσης μαθητού για Σκακιού, του διαγωνισμού μαθητικού Σκακιού που διεξάγεται εδώ στους χώρους της Διεθνούς Έκθεσης Θεσσαλονίκης, στο περίπτερο 6. Κύριε Πάλα, πείτε μας λίγα λόγια για αυτόν τον διαγωνισμό που γίνεται κάθε χρόνο. Φέτος η δική σας ομοσπονδία έχει αναλάβει την ευθύνη του προγράμματος. Πώς είναι τα μηνύματα μέχρι τώρα? Λοιπόν, αρχικά καλησπέρα σας. Όπως είπατε πολύ σωστά, οι μαθητικοί αγώνες γίνονται μία φορά το χρόνο, συνήθως γίνεται αυτή την περίοδο. Φέτος, μετά από 25 χρόνια, επιστρέφει στη Θεσσαλονίκη, στον χώρο που φιλοξένησε πριν από 40 χρόνια τη σκακιστική Ολυμπιάδα Σκακιού. Φτάσαμε να έχουμε συμμετοχές ρεκόρ, με παιδιά να ξεπερνάνε τις 1000 συμμετοχές. Συγκεκριμένα είμαστε στα 1030 παιδιά αυτή τη στιγμή, ενώ χθες αγωνίστηκαν 74 σχολεία και περίπου 400 μαθητές. Σήμερα, μαζί με τους μαθητές, τους γονείς, τους συνοδούς, τους προπονητές που έχουν έρθει, φυσικά το προσωπικό και τους εθελοντές, ο αριθμός έχει ξεπεράσει ήδη τις 3.000 άτομα σε αυτόν εδώ το χώρο. Αυτή τη στιγμή που μιλάμε, βρισκόμαστε διάμεσα του πρωταθλήματος, έχουν ολοκληρωθεί μισές παρτίδες. Τα παιδιά κάνουν διάλειμμα για να τα δώσουν το καλύτερο σε αυτό τώρα που φτάνουμε στο τέλος. Μάλιστα. Σε ό,τι αφορά την ανταπόκριση των μαθητών και μαθητριών της Θεσσαλονίκης, αλλά γενικότερα της χώρας, πάνω στο Σκάκι, το οποίο είναι ένα πολύ σημαντικό. Είναι και άθλημα των Ολυμπιακών Αγώνων. Υπάρχει μια ανταπόκριση. Και σε σχέση και με τη βοήθεια της πολιτείας, δηλαδή υπάρχει μια συνεργασία με το Υπουργείο Παιδείας, με άλλους αρμόδιους κρατικούς φορείς. Λοιπόν, αρχικά όπως ενημέρωσε και πριν, έχουμε περάσει στις συμμετοχές που η Θεσσαλονίκη είναι πολύ μεγάλος αυτός εδώ αριθμός. Αν αναλογιστούμε ότι στην Αθήνα μαζεύονται πάνω κάτω ο ίδιος αριθμός ατόμων και φυσικά είναι πιο εύκολο για τα παιδιά της Αθήνας να είναι εκεί πέρα λόγω του πληθυσμού φυσικά. Είχαμε τη στήριξη του Δήμου Θεσσαλονίκης, πολύ μεγάλη στήριξη, καθώς έβαλε ένα πολύ μεγάλο μέρος της ενοικίασης του χώρου εδώ πέρα του περιπτέρου έξω της Διεθνούς Έκθεσης Θεσσαλονίκης. Και εκτός από το Δήμο Θεσσαλονίκης, ευτυχώς είχαμε και την υποστήριξη πολλών άλλων χορηγών για να βγάλουμε σε πέρας μια αποτελεσματική διοργάνωση. Ευχαριστούμε πολύ.